Παρασκευή γιορτάζουμε και τιμάμε την Παναγιά μας. Τι όμορφη αυτή η ακολουθία, ωραία. Τι όμορφη αυτή η ακολουθία. Υπέροχη. Γεμίζει τις ψυχές μας, γεμίζει τις καρδιές μας. Μας φτιάχνει έτσι το κουράγιο και την όρεξη και τη δύναμη να προχωρήσουμε. Να προχωρήσουμε τότε στις μέρες που λέμε ότι είναι δύσκολες. Και έρχεται η Παναγιά και έρχεται ο Ιμνογράφος να τιμήσει την Παναγιά και να φωνάξει δυνατά. Χαίρε δεις η χαρά εκλάμψα. Δηλαδή, κάνει την Παναγιά να γεμίζει χαρά. Και αυτή τη χαρά η Παναγιά μας τη γυρίζει πίσω. Να στράφτει η χαρά, να γεμίζει η χαρά όλα. Χαίρε δεις η χαρά εκλάψει. Χαίρε δεις η αρά εκλείψει, η κατάρα όλο εκείνο εκεί που συνέβη με την πτώση του ανθρώπου. Που ναι, εμείς το προκαλέσαμε, που φύγαμε και χάσαμε τον παράδεισο. Και αυτό η Παναγιά το βγάζει στην άκρη. Πώς το βγάζει μωρά στην άκρη? Με το να κατεβάσει τον Χριστό κάτω στη γη. Που ο Χριστός ήρθε να τα διαλύσει όλα αυτά και να μας ξαναγεμίσει την ελπίδα. Την ελπίδα της πνευματικής ζωής, την ελπίδα της σωτηρίας. Την ελπίδα ότι ίντως ο Θεός εδώ και γίνεται κλίμακα, δηλαδή σκάλα. Η Παναγιά δεις κατέβει ο Θεός. Με αυτήν τη σκάλα την Παναγιά μας κατεβαίνει ο Θεός κάτω στη γη. Τι υπέροχα όλα αυτά τα δω. Τι υπέροχα, μωρέ. Χαίρε δεις, λέει, του πεζόντος Αδάμ η ανάκληση. Δηλαδή, ξαναφέρνει τον παράδεισο. Αυτό που ο Αδάμ και η Εύα μας τον χάλασε, μας τον έκλεισε, διότι έκανε την παρακοή και ήταν έτσι η συμφωνία ότι αν παρακούσουμε δεν έχει παράδεισο. Και χαίρε των δακρύων της Εύας συλλήτρωσης. Όλο εκείνο το κλάμα που έριξε η Εύα, όχι τότε μόνο. Όλους τους αιώνες που κλαίει ο άνθρωπος μακριά από το Θεό του, έκλαψε, έκλαψε, πόνεσε. Έμεινε μέσα στον θάνατο, μέσα στον πόνο, μέσα στα βάσανα, μόνος του ο άνθρωπος από τότε. Αυτό το κλάμα το σβήνει η Παναγιά. Το σβήνει η Παναγιά, το σβήνει, το σβήνει, το σβήνει, το σβήνει. Αυτήν την Παναγιά λοιπόν θα γιορτάζουμε εδώ κάθε Παρασκευή. Πάτε στα σπιτικά σας, πόσο μωρέ μας πονάει και εμάς τους ιερείς. Δεν σας έχουμε όλους εδώ, μέσα στην αγκαλιά μας. Μου λείπει. Πάρτε ένα βιβλιαράκι ή βρέστε τους χαιρετισμούς κάπου και κάθε Παρασκευή μαζί μας ψάλτε τους. Ψάλτε τους στην Παναγιά. Είναι και εκεί ο Θεός. Στον καθέναν είναι ο Θεός που ψάλλει, στον καθέναν είναι η Παναγιά. Πόσο ευλογημένη συνήθεια είναι που πολλοί κάθε μέρα κάνουν τους χαιρετισμούς στην Παναγία μας, στη Μανούλα μας. Κάθε μέρα. Στο Άγιον Όρος ακούς τους χαιρετισμούς παντού. Φασολάκια καθαρίζαμε και αρχίζει ο μοναχός. Άντε μας που το στάθησαν να τον επέμφθει, πείτε και όταν το χέρι. Και συνδιασωμάτω φωνήσουμε το μενόν σε Θεό, Κύριε. Εξίστατο και ίστατο και ρώστο. Μέχρι τέλος, όπαν ήμουν η τεμήτη. Δουλειά στον κήπο, δουλειά στον ναό.
Δουλειά έξω να καθαρίζουν και να σκουπίζουν και να περιποιούνται το μοναστήρι. Άγγελος πρωτοστάτη. Μια φορά, δυο φορές, τρεις φορές, τέσσερις φορές, πέντε φορές την ημέρα. Γιατί είναι η Παναγιά μας. Θα σας πω δύο παραδείγματα που με συγκλώνησαν όταν τα κατάλαβα. Πόσο έχουν μπει οι χαιρετισμοί στις ψυχές και στις καρδιές των ανθρώπων και των παιδιών μας. Ναι, υπάρχουν οικογένειες, τι νομίζετε, που κάνουν τους χαιρετισμούς. Έρχεται μια υπέροχη κυρία να εξομολογηθεί μια, δυο, τρεις, πέντε φορές. Της έκανα δώρο ένα βιβλίο που είχαμε βγάλει με τον Ακάθιστο Ύμνο. Μετά από λίγες μέρες, έρχεται λυπημένη, παπά μου, σε παρακαλώ, συγγνώμη, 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 τι απαντασμό έλεγα. Έχασα εκείνο το ωραίο βιβλίο που μου είχες δώσει με τους χαιρετισμούς. Και το ψάχνω ρε παπά μου, παντού δεν υπάρχει στο σπίτι. Της δίνω ένα δεύτερο, παπά, ένα δεύτερο. Μετά αφού περνάνε μήνες, πάνω στην κουβέντα με την κόρη της που σπούδαζε στο εξωτερικό, της λέει μαμά, ξέρεις μη ψάχνεις εκείνο το βιβλίο. Το έχω εγώ εδώ μαζί μου και λέω τους χαιρετισμούς της Παναγίας κάθε μέρα και νιώθω μανούλα μου ότι με στηρίζει, ότι είναι εδώ η Παναγιά. Έκλαψα, μου λέει παπά μου, πώς μπουλιάστηκε το παιδί μου τόσο εύκολα με την Παναγιά. Λέω, έκανες εσύ τους χαιρετισμούς στο σπίτι. Ναι, έπιανα μια γωνιά κάθε βράδυ. Φαίνεται, σε είδε, λέω, το παιδί. Και θέλησε να το κάνει και αυτό. Λέω, χαλάληκε στο στιγμό το βιβλίο. Μια άλλη φορά μου έρχεται μια κοπέλα, είχε μπει ο καλός της στη φυλακή για τα οικονομικά εδώ τα χαζά. Μπορούμε να μπούμε από μέσα, ξέρετε. Δεν είναι δύσκολο. Έτσι πως μας τα έχουν κάνει τώρα. Και ήρθε το κοριτσάκι να μου πει ότι θα πάει στις φυλακές των Γρεβενών να επισκεφθεί το καλό της. Σκέφτηκα τι να στείλω, τι να στείλω. Παίρνω μια κούτα βιβλία αυτά με τους χαιρετισμούς. Λέω, θα πάρεις αυτά. Θα βρεις τον διοικητή και θα του πεις, αν επιτρέπετε να τα πάρει και να τα δώσει στους τρόφιμους των φυλακών, χαλάλι, αλλά μην το πετάξει καμιά γωνία, στοιχίζουμε, δεν τα κάναμε εύκολα. Τέλος πάντων, τα παίρνει, παίρνει, πηγαίνει, τα δίνει, τα αφήνει. Μετά από κάποιους μήνες χτυπάει ένα τηλέφωνο. Παπά μου, σε ευχαριστώ που μου στείλες την Παναγιά. Έστειλα μου, λέω, και την έχω εγώ νομίζει για να σου τη στείλω και σε. Ναι, παπά μου, μου την έστειλε. Και πού μου αρέσει την έστειλα. Το και το, παπά. Είμαι ισόβια στις φυλακές. Έκανα αυτό και αυτό. Μου είπε και το κρίμα του. Αλλά από τότε που στείλε εκείνο το βιβλίο, το παίρνουμε όλοι φυλακισμένοι από ένα βιβλίο στη γωνιά του ο καθένας και διαβάζουμε κάθε μέρα τους χαιρετισμούς στην Παναγιά. Τι ωραία παρέα, ρε παπά Χρήστο, που μας έστειλε. Άκρασε. Λέω, έπρεπε να πάμε μόλις στη φυλακή για να δούμε και να βρούμε την Παναγιά. Θα πω και μία ακόμα ιστορία και θα τελειώσω. Φεύγει η μάνα μιας κοπέλας που εξομολογείται σε μένα για να μπει φυλακή. Οικονομικά και αυτή. Κάτι υπογραφές, κάτι τέτοιες στη δουλειά της, τάκ, με, μέσα. Έρχεται μετά, αφού εξέτησε την ποινή 3,5-4 χρόνια, βγαίνει, έρχεται. Λέω τώρα, σε τι κατάσταση η καημένη θα έρθει. Πόση δουλειά θα θέλει να ξαναστηριχθεί ο εαυτός της, η ψυχή της, η καρδιά της.
που θα νιώθει την αδικία, που θα νιώθει όλα αυτά που πέρασε εκεί μέσα. Κάθεται απέναντί μου, δώσ' τον άλλο κιόλας αυτό. Και έκθαμβος βλέπω να δοξάζει το Θεό, δόξα το Θεό, δόξα το Θεό, δόξα το Θεό. Βρήκα τον Χριστό και την Παναγιά μέσα στη φυλακή. Τι έγινε αυτό. Σκέφτηκα πώς θα περάσει ο καιρός και βρήκα άκρη να πηγαίνω στον ναό της φυλακής, να τον περιποιούμε, να τον σκουπίζω, να τον καθαρίζω. Και ο παπάς που έρχεται εκεί του είπα να μου δείξει ένα από τα βιβλία που έχουμε εδώ στο ψαλτήρι, που να έχει τους χαιρετισμούς στην Παναγία. Και καθόμουν μια φορά το πρωί και μια φορά το βραδάκι να κάνω τους χαιρετισμούς στην Παναγία. Πω, πω, παπά μου, τι ωραία που ήταν, πέρασε ο καιρός, βρήκα την Παναγιά, γλύκανε η ψυχή μου, δόξα το Θεό που πήγα μέσα. Τι λέτε, μωρέ, λέω. Όταν θέλει ο Θεός και η Παναγιά να μας βρει, Θεέ μου, λέω, πώς μας βρίσκεις και Παναγίτσα μου, πώς μας βρίσκεις όταν η καρδιά μας λίγο, λίγο, λίγο σκυρτήσει για σένα. Γι' αυτό λοιπόν, άντε μωρέ, άντε μωρέ, άντε μωρέ, όλοι να ζυγώσουμε την Παναγία, να τη ζυγώσουμε, να τη ζυγώσουμε, να τη ζυγώσουμε, μωρέ, να τη ζυγώσουμε την Παναγία.